Σου αρέσει η Ελλάδα? Μ' αρέσει η Ελλάδα. Μ' αρέσει η Ελλάδα. Ωραία είναι η Ελλάδα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Ελλάδα. Μ' αρέσει, ναι, η Ελλάδα. Ναι, μ' αρέσει. Ναι, μ' αρέσει πολύ. Πολύ μ' αρέσει. Ναι, Ελληνίδες είμαστε. Εντάξει, δεν είπα. Απλά ρώτησα αν σας αρέσει. Τι σου αρέσει περισσότερο? Τα τοπία της. Οι περιοχές και η κουλτούρα, ο πολιτισμός. Θα κάνουμε γύρισμα να πούμε και μου κάνεις κάτσε. Περίμενα λεπτό να βρει την ευκαιρία. Πρέπει κάτσε να τελειώσει. Ναι. Τι έγινε? Τι σας αρέσει περισσότερο? Το φαγητό. Φαΐ. Φαγητό, θρησκεία. Το φαγητό είναι θρησκεία, σας αρέσει η θρησκεία? Το φαΐ. Πιτόγυρα. Γεμιστά. Μαμάς. Μουσακάς. Εμένα μου αρέσει το πασίτσιο. Σουβλάκι και μόνο σουβλάκι. Είμαι λάτρης της μεσογειακής κουζίνας. Καλό είναι και το φαγητό. Σε γαργαλάει κάποιος τώρα. Έχει κάτι αστείο η φάτσα μου. Παραλίες. Κοπέλες. Τα αγόρια. Μεσογειακά, τα κορίτσια. Είστε. Όχι, Μ' όχι. αρέσουν τα μέρη. Και οι άντρες. Βάλε μου γελιά. Τι γουστάρεις στην Ελλάδα? Τον ήλιο, τη θάλασσα και τις γυναίκες. Δεν αλλάζω την Ελλάδα. Ελλάδα και γκόμενες, τίποτα άλλο. Το κλίμα είναι ωραίο στην Ελλάδα. Η νοοτροπία. Τα νησιά της. Τα κτίρια περισσότερο. Τα νησιά. Η διασκέδαση που έχουμε. Δεν το βρίσκεις έξω. Γιατί δεν ξέρουν να λεντάνε. Οι Έλληνες, οι γκόμενοι, τα γκομενάκια. Απλά μου αρέσει, αντικειμενικά σαν χώρα είναι ωραία. Έχει ωραία μου. Υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν σας αρέσουν στην Ελλάδα? Ελληνικό ποδόσφαιρο. Παίζονται πολλά στημένα παιχνίδια. Υπάρχει κάτι που δεν σου αρέσει στην Ελλάδα? Προκατάληψη γενικά. Βλέπουν κάποιον περίεργο ντυμένο ή φανεσιακά ή στο καρότσι και το κοιτάνε όλοι. Ή το σχολιάζουν. Αυτό μου τη δίνει. Κάτι που προβληματίζει εμένα είναι τα λεωφορεία που περνάνε συνεχώς. Σωστά. Στην Ερμού για παράδειγμα, που είναι πεζόδρομος. Είναι πεζόδρομος! Είναι πεζόδρομος! Το πρόβλημα το κοιτάω με αρνητική Καλά σκέψη. κάνεις. Θέλω να πάω κάπου. Δεν θα βρω την ράμπα την κλειστή. Θα βρω τρόπους για να ξεπεράσω το πρόβλημα. Άμα θέλω να πάω κάπου, θα βγω και θα πάω εκεί που θέλω. Στα σούπερ μάρκετ, Ναι. όταν σου χτυπάει η τύπισσα εκεί τα πράγματα και μετά έχει την απέτηση να τα βάλει στη σακούλα στο ένα κλάσμα δευτερολέπτου. Είναι τραγικό. Είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας. Απαράδεκτο. Αυτό πετάνε σκουπίδια παντού σε όλη την Αθήνα και τη βρωμίζουν. Και αυτός πετάει, όμως δεν το είπε. Δεν πετάω σκουπίδια εγώ, φίλε. Όλοι σε κιάβζε τι είναι και τα. Μαλάκας. Εκεί στην γωνία. Πάμε να το βρούμε. Λέει ψέματα, δεν είναι δικό μου. Να το! Αυτό είναι το χειρότερο πρόβλημα. Μα δεν το πέταξα εγώ, λέει ψέματα. Πάμε και λέμε, Απέδειξε. δεν μ' αρέσει που πετάμε σκουπίδια στην Ελλάδα. Είναι δυνατόν. Γιατί λέει ο κάδος ήταν 10 μέτρα πιο κάτω και βαριόταν να πάει. Εσείς δεν έχετε επιρροή να με βάλουν κάτω? Είχαμε κάτω, δίπλα στην Κορνάρου είχαμε κάτω. Όλους τους σηκώσαμε. Ποιος είναι ο λόγος? Για τους νέους που φεύγουν στο εξωτερικό. Στεναχωριέμαι γι' αυτό γιατί τόσες γνώσεις που έχουν κάποιοι νέοι, τόσα ταλέντα και θλίβει αυτό το θέμα. Οι νέοι φεύγουν στο εξωτερικό για να απλωτήσουν, να κερδίσουν κάποια λεφτά περισσότερα. Πιστεύουν ότι έξω θα βρουν κάτι καλύτερο. Όμως καλό είναι να κάθονται εδώ και να το προσπαθούν. Αν υπήρχαν δουλειές στην Ελλάδα, δεν θα φεύγανε. Και εγώ θα ήθελα να μείνω εδώ μετά τις σπουδές μου, αλλά το βλέπω να φεύγω. Και εγώ θέλω να φύγω. Γιατί ίσως εδώ δεν βρω κάτι πάνω στο αντικείμενο που σπουδάζω. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει μέλλον, οπότε καλά κάνουν και φεύγουν. Τι κάνεις εδώ? Εγώ κάθομαι και κοιτάω αυτούς που φεύγουν. Θα έπρεπε οι νέοι μας να μένουν εδώ για να στηρίξουν τη χώρα. Το ξέρω ότι δεν υπάρχει καλή υποδομή. Να πετάνε σκουπίδια εδώ. Εγώ δεν πέταξα κανένα σκουπίδι. Θέλει να φύγει, αλλά δεν τον αφήνει η μάνα του, δεν τα λέει όλα. Είναι 19 χρονών και δεν τον εμπιστεύεται. Τα φυσικά τοπία, τους τουριστικούς προορισμούς, τα προσέχουμε πιστεύετε ή κάνουμε ό,τι να είναι? Χέζουμε στην παραλία. Δεν τα πολύ προσέχουμε, πιστεύω. Σκουπίδια παντού και σίδια στην παραλία. Αφενός μεν ευνοούν το παραεμπόριο, την ελευθερία, αφετέρου δεν κάνουν τίποτα για να προστατεύσουν τις ακτές μας, γιατί δεν τους ενδιαφέρει στην ουσία. Είμαστε βρωμιάριδες δηλαδή. Ναι, καθαρά. Δεν προσέχουμε το τόπο μας. Υπάρχει αμέλεια. Έχετε δίπλωμα οδήγησης? Όχι ακόμα. Θα βγάλετε? Σίγουρα. Θα λαδώσεις για να πάρεις πιο εύκολα το δίπλωμα? Μόνο έτσι το παίρνεις πλέον. Πρέπει να Και με λαδώσεις. την πρώτη. Ναι, σίγουρα. Είναι σωστό όμως. Εγώ που το πέρα με την πρώτη δεν λάδωσα. Εντάξει. Τα περισσότερα ατυχήματα γίνονται από αυτές τις βλακίες. Λαδώνεις, δεν ξέρεις να οδηγάς και πας και χτυπάς όποιον να είναι. Έναν φίλο μου τον έκοψαν επειδή άνοιξε την πόρτα με το αριστερό. Με τα αριστερό? Ναι. Αυτό είναι αναπίτρεπτο. Σε αυτούς πέστε. Όχι, να ανοίγει την πόρτα με το αριστερό είναι αναπίτρεπτο. Για πες, έχεις βγάλει δίπλωμα οδήγησης? Μέχρι τα Χριστούγεννα θα το έχω. Θα λαδώσεις? Όχι. Όχι. Αν λάδωνες θα μας το έλεγες? Εννοείται θα το λέω. Είμαι ειλικρινής. Πιστεύεις ότι είναι σωστό? Τώρα ειλικρινιά σου. Αντανακλάει κάθε φορά είμαι ειλικρινής και σκέφτομαι Μα δεν το άφησα εγώ. Αυτό είναι το θέμα. Ρε που πώς το ήξερα ότι ήταν? Αυτό είναι θεσμός. Όπως είναι θεσμός να λαδώνει στον ελευθεριακό, να λαδώνει στον οποιοδήποτε κρατικό υπάλληλο και οι περισσότεροι κρατικοί υπάλληλοι δυστυχώς λαδώνονται. Δεν αξιολογούνται από κανέναν και έχουν το ελεύθερο να αφαιρετούν εις βάρος του πολίτη. Θα λαδώσεις? Το σκέφτομαι σοβαρά. Ο μπαμπάς μου το λέει. Γυρνάει και κάνει ρώτο την καθηγήτρια πόσο είναι για το λάδωμα. Και υπάρχουν και κάποιοι εξεταστές που γυρνάνε και σου λένε: αν δεν με λαδώσεις, δεν σε περνάω. Θα σε κόβω μέχρι να με λαδώσεις. Συμφωνείς με αυτό το σύστημα? Όχι. Πρέπει να περνάς για την αξία που έχεις. Γι' αυτό μπορείς να καταφέρεις εσύ να κάνεις. Έδωσες φακελάκι για να το πάρεις? Όχι, δεν έδωσες φακελάκι. Να σου πω εγώ που. Το φακελάκι
φακελάκι ήταν καλό. Το κέρδισα με την αξία μου το δίπλωμα. Κάθε φορά που βγαίνουμε βόλτα το παίρνει αυτό στο αμάξι. Άρα λες ότι έχεις λαδώσει, αλλά δεν ξέρεις να οδηγάς. Είσαι περήφανο. Δεν είμαι περήφανος, αλλά. Θα μπορείς να το πάρεις χωρίς να λαδώσεις. Όχι. Μα καλά τόσο! Ένα δίπλωμα. Έχεις περάσει σε κάποιο σχολείο πρώτα απ' όλα. Ναι. Λάδος και εκεί για να περάσεις. Ναι, 6.000. Δεν είναι ιδιωτική σχολή. Ιδιωτική σχολή μάγειρας. Πάμε παρακάτω. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ κάποιο περιστατικό γραφειοκρατίας? Να σου βγάλουν πιο γρήγορα την ταυτότητα, να σου κάνουν φοιτητικό, να σου κάνουν. Ο Έλληνας ο κλασικός. Κάνεις έτσι και έρχονται όλα. Τους λαδούς για να βγάλεις ταυτότητα. Ρε γάμο τους πούμε. Τι λέει? Για να μου τους φέρουν πιο γρήγορα. Εδώ για 10 ευρώ τρέχουν όλοι αμέσως, πέφτουν έτσι. Χυμάνε σαν τα αρπακτικά, σαν τα κοράκια. Εγώ θα το κάνω, λέει. Εγώ δεν συμφωνώ σε αυτό το πράγμα. Πρέπει κάποτε να πάμε μπροστά και να γίνουμε μια καθαρή χώρα και καλή. Ο καθαρός μέσος Έλληνας που πετάει τα νεκεδάκια από πριν. Αυτός πάει στην παραλία και λέει: εδώ πετάξτε στην θάλασσα, πετάνε τα νεκεδάκια. Έχεις αντιμετωπίσει ποτέ δυσκολία στη γραφειοκρατία? Με ένα χαρτί δυσλεξίας μου έλεγαν πρέπει να πάρεις κάποια συγκεκριμένα χαρτιά από το ΚΕΠ. Και όταν πήγαινα να τα δώσω, μου έλεγαν πρέπει να πας να φέρεις κι άλλα τόσα χαρτιά και πήγαινε η διαδικασία η κλασική. Άμα αυτοί που ήταν στο ΚΕΠ ήταν οι ξαδέρφοι σου, πιστεύεις θα κάνει πιο εύκολη τη δουλειά σου? Στην Ελλάδα ζεις, όπου κι αν έχεις μέσο, κάνεις πιο εύκολη τη δουλειά σου. Στην Ευρώπη είμαστε σίγουρα δηλαδή το πιο γραφειοκρατικοποιημένο κράτος. Θες τουλάχιστον μια εβδομάδα μόνο και μόνο για να πας κάπου να στήσεις ένα χαρτί. Γενικά τα φακελάκια δεν είναι σωστά. Αν και έχω δώσει σε γιατρό. Σε τι γιατρό? Χειρούργο. Δηλαδή χρειαζότανε, πιστεύεις? Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειαζόταν. Στο ζήτησαν ή μόνοι στο Δεν μου το ζήτησαν, όχι. Δεν μου το ζήτησαν ευθέως. Σε καλούν στο γραφείο τους μία μέρα πριν, υποτίθεται να συζητήσεις κάτι. Δεν υπάρχει αυτή η συζήτηση. Σου λέει απλά ότι αύριο έχεις το χειρουργείο το οποίο ήδη το ξέρεις. Και τότε περιμένει να θα δώσει όχι το φακελάκι. Ναι. Έτσι γίνεται συνήθως. Ναι. Ή πληρώνεις και ασχολούμαι, ή δεν πληρώνεις και είμαι τέρμα χασάπ. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Για την Κύπρο προσωπικά δεν το έχω ξανακούσει. Λες και μιλάω σε άνθρωπο από άλλη χώρα. Φακελάκι στους γιατρούς και να μου βάλει να μου αφήσει κάποια λαβίδα μέσα για να του δώσω φακελάκι, είσαι καλά. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι σωστό να λαδώνεις. Πριν τη ζωή του αλουνού από αυτό, δεν λαδώνεις τους γιατρούς. Δεν παίζεις με αυτά. Άμα δεν δώσεις φακελάκι, δεν θα σε προσέξουν. Πάρε ένα φακελάκι. Θέλω να πείτε στο βίντεο ότι δεν είναι σωστό να λαδώνεις. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι σωστό να λαδώνεις. Τι να κάνουμε, τότε να μοιράζαμε φακελάκια όπου θέλαμε. Θα σου δίνα και εγώ τώρα ένα φακελάκι, θα σου έλεγα βάλε με στο βίντεο. Δεν έχω ένα φακελάκι. Θα σου δώσω ένα. Πάρε. Δεν είναι καλό να δίνετε φακελάκια. Αξιοκρατικά να δουλεύετε. Να κάνουμε εγγραφή στο κανάλι του. Είναι πάρα πολύ καλός και πολύ όμορφος. Εσύ ποιο κανάλι? Δεν στο κανάλι μου. Αχ, το πηγραφικό. Πληρωμή χωρίς απόδειξη, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Πάντα ζητάω. Το έχω πει στα ίσια ότι θέλω απόδειξη. Πρέπει να το λες κι εσύ. Ναι. Έτσι πως έχουν έρθει τα πράγματα, κοιτάζουν να γλιτώσουν όσο το δυνατόν περισσότερο φορολογία. Συμφέρει και τον πελάτη κάποιες φορές. Τους λέω, θα μου δώσετε απόδειξη. Μου λένε χωρίς απόδειξη είναι 10 ευρώ κάτω. Ναι. Να πάρω απόδειξη. Έτσι κι αλλιώς λέει ο καταναλωτής δεν είναι υποχρεωμένος να πληρώσει εάν δεν λάβει απόδειξη. Και 10 λεπτά αγορά να είναι κανονικά πρέπει να κόβεις απόδειξη σε όλα. Ναι, αυτό ζητάω εγώ απόδειξη άμα δεν δίνουν. Εγώ συμφωνώ ώστε να το πάρεις φθηνότερα το προϊόν. Αυτό είναι smart. Πληρωμές χωρίς απόδειξη. Πιστεύω ότι είναι σωστό να μην πάρεις απόδειξη, να μην δώσεις κάποιες απόδειξη και άλλος να δώσει. Όχι. Όπως ούτε το να κόβεις μειωμένες αποδείξεις. Εσύ θα πάρεις μαύρα χρήματα για να κερδίσεις κάτι παραπάνω. Κοίτα, είναι σαν να κλέβεις το κράτος, να το πάρουμε με την έννοια της λέξης. Αλλά τέλος πάντων, ποιος κλέβει από ποιον, δεν ξέρω. Σωστό δεν είναι. Ο καθένας κοιτάει την τσέπη του. Όταν δεν μου κόψουν απόδειξη θα εκνευριστώ. Αλλά όταν είμαι σε ένα μαγαζί μπορεί και να μην κόψω. Κακό, αλλά έτσι είναι. Για να πάρεις φθηνότερο το προϊόν. Ναι, κάνω έκπτωση ένα 10% και δεν κόβω απόδειξη. Απλά για το ΦΠΑ. Εσύ έχεις μαγαζί? Όχι εγώ, ο μπαμπάς μου. Το έχουμε και εμείς. Δεν είναι δίκαιο. Μαύρα χρήματα, δεν είναι. Το έχουμε περισσότερο στην Ελλάδα ή στην Κύπρο? Στην Ελλάδα νομίζω, αλλά εντάξει και στην Κύπρο υπάρχει. Πληρωμή χωρίς απόδειξη, έχει τύχει ποτέ? Είναι σήμερα κιόλας σήμερα. Όχι ρε παιδιά, έλεος. Για να από εδώ. Βγάλ' το. Αν μας λένε που είναι έξω η τρόικα αυτά, παιδιά, σκλαβιά το πουλάμε. Δεν γίνεται, δεν υπάρχει λύση. Γαμ***τε μας. Η Ελλάδα είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για να αφήνουμε χαζά προβλήματα να πηγαίνουν πίσω τη χώρα. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχουν λύσεις σε αυτά τα προβλήματα? Ναι. Δεν πρέπει εμείς να αλλάξουμε κάποια πράγματα, να πούμε όχι, δεν θα γίνει αυτό? Πρέπει να το κάνουμε η Πρέπει. Ποια λύση υπάρχει? Εννοείται παιδεία και νόμοι, οι οποίοι δεν υπάρχουν. Υπάρχουν μόνο στα χαρτιά και αν. Δεν τηρούνται βασικά υπάρχουν, αλλά. Είναι εύκολο να αλλάξει όμως? Υπάρχει πιθανότητα να γίνουν βελτιώσεις. Ο πολίτης αυτό που μπορεί να κάνει εν την πράξη είναι ή να βαράει μολότοφ ή να πάει να ψηφίσει. Είναι και θέμα παιδείας. Δεν μπορεί από τη μια στιγμή στην άλλη να πάμε ή από μια μεριά ή από την άλλη. Κατάλαβα. Αλλά πρέπει να αρχίσουμε να το κάνουμε, όχι να καθόμαστε και να λέμε Α, αυτό είναι το λάθος, αλλά δεν πρόκειται να κάνω κάτι για να τα αλλάξω. Κάποιοι ναι ασχολούνται, ενδιαφέρονται για το τόπο τους, κάποιοι δεν ενδιαφέρονται. Αλλά μπορούμε να τα λύσουμε. Δεν υπάρχει κανένας για να τα λύσει. Εμείς δεν έχουμε θέληση, λες γενικότερα? Όχι όλοι. Εγώ θεωρώ ότι ο καθένας θα προσπαθήσει να κάνει καλύτερο τον εαυτό του. Άμα είμαστε αισιόδοξοι και όλοι βάλουμε το λιθαράκι. Αξίζει να αλλάξουμε αυτά τα θέματα που αναφέρθηκαν? Ναι, το πιστεύω. Μπορούμε! Μπορούμε. Μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Στην νοοτροπία βασικά είναι αυτό το θέμα, πιστεύω. Να αλλάξει
αυτό το μυαλό των παλαιών. Πρέπει να λήξουν τα κυκλώματα και να φτιαχτεί λίγο η παιδεία. Και όχι από το σχολείο, όσο από την οικογένεια. Φοβερός. Ευχαριστούμε πάρα πολλά. Κάνει πολύ. Έχει κάνει subscribe. Φυσικά και έχω κάνει. Subscribe. Έχει κάνει εγγραφή. Ναι, κανονικά. Κονή δεν τα ξέρω, αυτά κάνω. Έχουμε κάνει. Είσαι από τους πρώτους που έκανα subscribe. Το καμπανάκι. Έλα ρε, δεν είναι πατημένο αυτό. Α, τώρα είναι. Δεν έχεις πατήσει καμπανάκι. Ρε, με δουλεύεις. Νόμιζα ότι ήταν πατημένο. Πατάμε και το καμπανάκι για να μας έρχεται ειδοποίηση. Μ' αγάπησες. Πες μου αλήθεια ότι μ' αγάπησες. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Όχι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο. Γεια σας! Αγαπάτε τον τόπο σας για να τον βελτιώνετε και να γίνετε καλύτερος.